Αβά, άντε. Κάντε βλακίες τώρα εσύ. Αυτή ήταν κρύα. Η εορτάζουσα. Πες μία δήλωση. Εσύ τώρα κάντε βλακίες, άντε Λευτέρη που είσαι. Άντε Λευτέρη. Δεν είσαι μόνο. Είσαι σαν Αυστραλιανός Αβορίγινας είσαι. Εσύ ειδικά. Γιατί τι έχω, κάστε με το λίγο. Είσαι... Φύγαμε. Λευτέρη. Λευτέρη, για να σε δω ρε. Είναι πολύ όμορφο. Έτσι μόνο να είσαι στόμουν, δεν θα φοβηθώ. Κουκλί είσαι, κουκλί. Ένα κοντινό. Κοντινό. Λευτέρη, είναι κοντινό. Μην το βλέπετε αυτό, δεν είναι αφροσφυρίσματος, τούρτα είναι. Τα προσέτα και τα κουνιά σε λες και είναι γέρος και εκεί ασφρίζει. Και το φρίζει. Μαλάκα.